Αλλά ρε, δεν είναι που θεοποιητήσουν κάποιες πέθανε. Όσο φτάσει. Κακό. Εντάξει, Γιάννη, Σπύρο, κάνω να θέση. Θα έχω αλλάξει, ρε. Αγοράσου. Έχει να περάσεις. Ας να δω μου το φρυζαλίτες. Δύο μέση είναι, ρε. Ο Καλασάνος είναι ο Μέση. Γιάννη, πόσα είναι. Τα πέντε. 14. Να, μάγκες, έχεις αποδείξει. Δεν έχω πολλά. Τι να μου ρε μάλλον. Κάτω σπίτια. Τι να μου ρε μάλλον, δεν είναι κάτω. Εντάξει, ας πετάξω από κάτω. Είναι καπνίζω. Εγώ το πήρα τηλέφωνο. Πήγαινε εσείς στο πιο κεφί. Έτρεσα να πάει στο κεφίδο τότε. Είμαι εδώ πέρα πριν μισή ώρα και θα κύριε από 4 μάρκα, 4 να κάτσω για να πω. Μικρά τα λούδια για την πατίνα. Τα λουλούδια στα λουλούδια στο Γιάννη. Προσπαθώ να σου πούμε ότι να παίξεις Κάποιος θα παντρεύει. τόσοι πολλοί δεν έχουν περάσει. Ποιος ρε? Δύο φορές σε δύο αγώνες που πέρασαν. Αλλά εσύ είσαι μεγάλος. Ο κύριος Αλεμάν. Εμείς, νέοι, το δικό. Τι? Ξέρεις το δικό τι? Σιγά μου πεις σε ένα προγραμματάκι μοδοβητές. Σαν το Βουκούλα. Ποιος είναι ο βασικός? Δεν αναφέρει. Και έφερε. Έχεις στάση. Ο Άλεξ. Αυτή μου μιλάω. Αυτή μου ψάχνει γιατί Τι μου είναι αυτά. Φέρτα μου. Ποιος τα βούτυξε ρε? Ποιος τα βούτυξε? Φέρτα τώρα. Αμά τα ρεπλένε αυτό που θα τα δώσει. Όχι τώρα σιγά. Ό,τι είναι στα ψάχνουν. Ας τα βούτυξε τώρα τα βούτυξα. Ναι, εγώ σήμερα τα μου. Μήπως με κάτι πολύ μια παρά μπάσκετ. Ανά, εκεί έπεσε κάτω. έπεσε το πρώτο. Λόγω του βρήκες μια παρά μπάσκετ. Όχι, θα ψάξω. Κάτα τα λέγα. Είναι μαλάκα. Δεν ήξερα να τα Ναι, ας πούμε το πρώτο. Και εμείς έτσι θα κάνουμε το πρώτο.
Καλά και Καλά με μπήκε. Μ' άκουσα ρε και βυσόρι ρε. Μ' αρέσει. Παλιό, παλιό. Καινούριο ναλιό. Το καινούριο. Παράτα το πήρε, έβασε. Στον καλένο, στον καλένο. Γιώργο, αν πεις τι κάνει. Είναι πρώτη, ρε. Δηλαδή, άμα νικάγαμε τη Λούτσα, με το πλέγελα. δεν γέλασε. Τέταρτη μας έρχεται. Δεν το γράφεις. Μα δες τον μαλακά. Πες και σε με μαλακά και εγώ. Στο γήπεδο είμαστε. Μαλακά. Αυτό γίνεται και στο Βαγγίδι. Πες έχω πει πες στο βοκάρι, έχω φάει και σαγούρι και μέσα στο βοκάρι. Δεν με πάρει με το ευρώ. Ο Παλιές! Του έδωσε ρε. Δεν φωνάζει τον μου. Δεν το Κάρτα. Από τώρα και με αυτό το για αυτό το φάουλ. Θα βάλουμε τη μύτη μέσα. Μία ρο. Έτσι. Εκεί. Θα τα ακούσω από ό,τι μου λέγανε να σου δείξω. Τι σχέση έχει αυτό με Σκοσούζε. Έγινε στο πολύ γερά. Δεν μπορεί να... Κάνεις εδώ στριφός και λέει χέρι. Και να μην παίζει ρε αυτό το ξέρει. Όχι, παίζαμε κάτι. Πέρασε στο κέντρο η μπάλα. Σε σένα ρε. Σε μιλάς καθόλου. Δεν μπλέκα μόνο αυτό. Δεν θα το κάνω εγώ για σένα, δεν έχω κάνει. Και να πεις εσύ, εγώ προσπάθησα, δεν μπορούσα, είναι ντούκι το. Δεν κάτσε, ωραία μύτο. Εξαιρετικό μύτο. Χέρι. Δεν εξωτερικό μου. Το μύτο χέρι.
Ρε μαλάκα μου κάνεις την Τετάρτη. Λέγαμε ο Ματέρης, κάναμε την Πέμπτη. Και όχι, ρε μαλάκα τα ελέγχω. Κάνεις και μου λέει ακριβώς όλοι μου λέει γαμώ τώρα που τελειώνει η σεζόν το έφτιαξε τα πόδια. Τώρα εκεί την ήθελε. Αλλιώς μόνο λίγο στο χαρακτήρα. Ο Ματέρης είναι καλύτερο. Γιατί δεν καταλαβαίνω. Είχα ένα δευτείο. Ρε τώρα σε Άντε, δεν έρχεται σχολείο και έρχεται λέει ότι έχεις Βάλες να κρατάνε. Και αυτές στην αρχή. Όταν έρθει πάρου, θα βγάλει βάλτσα μισή, θα την πάμε πετάξει τα έξω. Μας το μολύσεις όμως. Εγώ περνάω στον ένα, δύο και δεν στο τρίτο θα χάσει. Δεν την κάνει τίποτα. Άλεξε κι άνες. Ο άλλος. Δεν σου λέω για Ο κοντός έχει πιο ψηλός. όχι ρε μαλάκα, τι λέει. Ο γείτονας μου Τι είπε ρε. Αυτό είναι κύριο, αυτά τα κοινωνία καπαγούτια. Τώρα γνωρίζουν όλα τα παπούτσια. αυτός εκεί μαλάκα είναι φανατικός. Όχι ρε, Όριξε. Όριξε. Όριξες. και πάει μια χαρά. Έχει κάνει τα διαρκεία και πάει μια φορά τον όλο. Αλλά μαλάκα έχει διαβολές. Πόρε πούστη! Δεν κρατήσει ρε. Άριξε! Ρε που είδε το ξέρω. Ναι ρε. Αργία μαλάκα και βγει τα διαρρετικά. Δεν την πάει κανένας. Ούτε ένα κομμάτι. Πήρες. Δεν το πήρα. Όχι, δεν το πήρα. Ούτε. Ποιο πήρε. Ένα κομμάτι. Όχι, ήταν και το άσπρο στον δρόμο.
Λέω άσε, θα το πάρεις. 30 λεπτά ρε, 30 λεπτά. Έτσι δεν είναι η Μπαρσελόνα. Έτσι δεν είναι περίπου έτσι. Έλα πέντε. Έτσι η Μπαρσελόνα. Απλά δεν έχουμε κανένα. Παπούλι που είναι τώρα, αυτό παπούλι που είναι. Τι σου λέω τόσο τώρα. Ήρθε και με πήρε ο Χριστός, τα λέμε στο σπίτι μου και δεν είχε τέρμα. Αλήθεια, ναι. Και εγώ νόμιζα ότι είχα βγει. Εγώ απλά τη βενζίνη να το πάω στην Ελλάδα. Εγώ με Στρώμαξε. Άνοιξε λίγα, δεν έφτανε. Είδες πως μύρισε τέτοια για να μην γεμίσει. Έτσι να μην γεμίσει. μην το βάλεις, μην το βάλεις. 30 λεπτά. Αυτό έκανε γάμο και το πάτησε. Δείξει μέσα, σε αυτό και θα σκάσει. Να το φαίνεις. Θα κάνεις, θα κάνεις. Άμα βάλεις με φωτιά δεν θα κάνει αυτή η μαλαγία που φεύγουν με το λακκό. Θα το φίξει μέσα. Για σκάσει. Πέντε μας. Εσύ παίζει αφάρι. Ο Βλάκος ο γιατρός, ξέρεις τι συμβαίνει. Όπως σας λέει, στυλά, είναι πολύ πεντάρι. Κάτι δεν μπορούσε να το σβήσουμε. Ποιο δουλειά Γιατρός, είχε μια λάκη, περίπου το μισό. Λιωπημένα παιδιά. Και ανάβει φωτιά και ο Βλάκος, αντί να το έχει κάπου εδώ ψωμά για να φύγει και να ξαναβγεί, το έκανε κοντά στο κλασικό και στο κλασικό. Και να περνάω μέσα. Ναι, πήγαινε έτσι. Πήγαινε έτσι μες στην τρόπο. Άρα Μητσό. Ήταν και πάνω από ένα σπίτι μας λέει. Είσαι έτσι γύρω στο σπαθό. Όχι, είναι πολύ ζράκες. Σωστό. Είχε βάλει στο Facebook, όλοι τε δείχνουν κανάκι. Ποιος στέλνει πλάι. Ένα like. Εγώ δεν έχω φίλο γιατρό. Θα δώσεις τα γάτια γιατρό. Όχι, εγώ δεν έχω που να βλέπω τη γράφη. Έχω τον Και αυτός έχει εσένα για να μην τη γράφει. Εγώ δεν γράφω. Σιγά μην κάτσε να στείλω τον φιλιά στο γιατρό. Φυλακά. Δεν με να πάρεις. Μαριάς. Ή ξέρω εγώ. Γράφει. Συμβολή στο δίχρονο. Ακούει στιχάκια από τραγούδια και τα γράφει. Αθλητικό Μπιλμπάο. Δεν ξέρεις τι, εγώ δεν του δώσα το τέτοιο. Αυτό το με... Όλες τις ισπανικές ομάδες Ανάλογα παίζουν τα Έχεις ακούσει την καινούργια του τελευταίου Γιάννη. Έχει ανεβάσει 3-4 κομμάτια στο τραγούδι. δεν το Κοίταξε αν είσαι στο παιχνίδι ρε τα βέρνα. Να καταλάβεις. Βάσεις στο Βασικά τα έκανε τα ίδια. Εγώ ήταν στο Ιταλικό.
Πεταλικό πρωτάθλημα. Μόνο ένα μάτι στην κίνηση και την άλλη Είδατε είδα πεταλικό πρωτάθλημα και το... Αυτός είναι άλλος. Μετά, εγώ την πάγει. μετά βγήκα μια βόλτα. Πήγα, όταν γύρισα, είδα χάτσι. Χάτσι. Αυτός είναι, όταν είχε συνδυαστεί. Για να την πάρω. Συγκινητή. Έλα, φέρω. Είχα κάνει. Είναι η φίλη της. Ένα σκυλάκι. Είναι η φίλη της αδερφής Ο πατέρας του. που έχει... Σιγά, σιγά! Δεν γίνεται. Δεν γίνεται να την ξαναπιάσει. Ή αυτό, στην αρχή είναι δημοτικό που πάει ο τερματοφύλακας να κάνει τα γκράκια και να του κάνει και γερμανικό ήταν. Ήταν, φέρνει ο τερματοφύλακας και έρχεται ο αρχηγός και κάνει αυτό εδώ πέρα και ξεκινάει την μπάλα εδώ και πάει να την διώξει και στα πόδια του αντίπαλου και λες, πάρ' το. Και μετά από 5 λεπτά τον ασχολείς. Από εκεί αλλάζει μεριά, βγάζει σε δέντρο. Και την βρίσκει ξανά και μάθει. Δεν είναι από τη φενέρ του Κινατάλε. Ναι, αυτό. Στο μαλλίδι. Πήγες πίσω στο μαλλίδι. Πήγες πίσω. Ο άλλος, ο Ερνάντες. Και την προηγούμενη εβδομάδα γέλαγα. Εγώ μόνο την κολοτούπα. Όλα. Λέω εγώ, καλά, βάζει κολλάρ. Τι ώρα κόλλησε το Χάνει πέναλτι. Και δίνει πέναλτι στη Ρώμα. Να τα εκτελέσει ο Τότι. Θα πει σοβαρό. Έχει βάλει 70 πέναλτι στη ζωή του. Εντάξει, δηλαδή Τελείωσε. κάνεις πέναλτι όταν είναι το έξω. Ποιος έχει βάλει σε 70? Άστρα μου. Έχει βάλει 70 πέναλτι. Ναι, ναι. Ποιον έβαλα να τελέσει? Τι κάνει κόλλησε το πεντάκι. Ξέρεις τι θέλω να γίνει, να πέσει ο Παρατέλη, ξέρω εγώ, και να κερδίσει πέναλτι του ρωτοφυλάκα. Και να μην έχει άλλα γεύμα, και να πήγα στο δικό σου, και να τα πεκρώσει όλα. Μόνο με τον ρωτοφυλάκι θα μαζί. Πώς τα πιστεύεις? Δεν καλύτερα δεν τον αγώνα πάνω από και μετά ρίξω τις τάπες. Πάμε, πάμε. Με τον πρώτο πέναλτι. Πάνε για τάπες. Τι γουρούνες ρε μάνα. Γουρούλες είναι. Έχει μπει το γκολ, έτσι. Δεν μας ενδιαφέρει. Ρε μάνα έκανα. Μην δεν τη μιλάς σου φωνή. Τα ράμποντα. Ναι. Όχι τι ήταν αυτό. Τι είναι αυτό. Πού φανέρεψε. Κι άλλοι δεν το περίμενα. αναλύτες. Ποιος άλλο, ο Μίτσης. Ματέλης. Τι μίτσι, τι μίτσι. Κάνει ρε. Μιλάω να φέρνω. Long ball style. Ένας που έχει 109. Που έχει κάτι που είπε εγώ. Έχεις γίνει άσπρος από αυτό. Έχεις βάλει το μήνυμα. Άμα πάτε σε έτσι. Μόνο σε σημαντικούς άμεσες. 17 λεπτά έπαιξε. Άμα είναι πρώτος κάποιο, Όλα, ο Μιονάς ρίχασε και το γουστόν κιόλας. Και τι θα πάμε μετά, Πού ρε, όχι. Σχόλια πάμε για Ποιος είναι το τι θα πάτε. υπερορίες. Θα κάνει υπερορίες. Εγώ βαρέθηκα πολύ να διαβάσω. Πόσο, μέχρι τις 4 διάβασες εσύ. Βαρέθηκα και θα βγω λίγο ίσο το απόγευμα. Καλά έκανε. Έλα ρε, πού στα Δεν το ρηχτό. το πάρε.
Πίτσα. Τι σέντερ για τον που κάνει αυτή την κίνηση όλη τάκ και το καφρόνι. Κάνει ο αμυντικός, κάνει αυτό το τάκ και το βάζει. Αυτό το γκολ. Σήμερα. Να βάλω αυτό το γκολ, να κάνω ένα τσάντρο. Όχι να κάνω τάκ και κίνηση για να βάλω γκολ. Θέλεις και τώρα με σούτ μέσα. Πώς και έτσι. Είναι ακριβώς το ίδιο. Αυτός όμως κάνει όλη την κίνηση. Ο Πεϊδρής δεν είναι το τέρμα. Μόνο στο προπόνηση θα βάλει αυτό. Έκανε σούτ στα τέρμα. Κοίτα να δει το τέρμα τελείωσε. Και πάλι έτσι. Ήταν και ένα αρχιμαζό. Εγώ μια φορά πήγα να βάλω το γκολ και αυτό πήγε το κάνει. Και κάνει αυτό το πράγμα. Σήμερα στο σπίτι. Όπως κάνει το είχε στο πόδι να κάνει μέσα. Αντιπαστρό, μπορεί να κάνει το... Ήρθε να σκοτώνει και δεν έκανε έτσι και πήγε να ρίξει πάλι το κάνει. Αντί να του δώσεις την κοφέλα που ήταν πόδι του. Λέω, να ξέρω όταν το βάζει, λέω, γιατί δεν το πανηγυρίζει και μετά το κάνει αυτό. Και πέφτει κάτω. Νόμιζα ότι ήταν το άλλο τέρμα αυτό. Θα κάνει να διώξει να κάνει Το χειρότερο ήταν στο μπάσκετ. Το είχα δει που τελευταία δευτερόλεπτα και πάει και βάζει καλά στο δικό του. αυτό πώς το έγινε, αυτό πώς το γίνεται. Γίνεται, μετράει την άλλη ομάδα. Ναι, μαλάκα το έδειξε και ας πούμε κάτι... Ποιος? Ένωτα. Ποιος? Ο Μπράιν. Και μπορεί να μην... Δεν παίξει καν. Εντάξει, για ένα χρόνο ρε μαλάκα. Ο Ρόμος έχει 5. Αν το κάνει πλέον, θα σου το κάνει. Θα την πάρει και μετά. Πάνι λέγεται. Ας το παράδο, τι έγινε για μπάσκετ. Ο Ζήνος είναι το καλύτερο σέντρο, μαλάκα. Κάτσε να... Δώσε πόνο. Ρε μαλάκα, βλέπουμε έχουν περάσει εδώ και έχουν βάλει στα σημαντικά. Γιατί τότε έκανε προγραμματικός ρε. Ήθελε να δει ο βαμπύρο, δεν το έφυγε. Θέλει να δει την εξέλιξη της φάσης για να μάθει καλύτερα επίπεδο. Αυτό σου είναι Τι έπρεπε να τεχθεί. Είναι πολύ μόνο αυτό. παράπετα ρε Κάνα θα λίγο την υπέσου. Πώς θα την πιάσει την μπάλα. Καλώς αυτό. Ένας αετός και ένα πουλί. Δεν βασικά είναι μικρό. Και γιατί να μην είναι τόσο. Όχι, όχι, μαλάκα, πολύ Έχουν κάτι τύπο στην Ελλάδα. πραγματικό, δηλαδή δεν μπορεί να περάσει. Το γραμματικό ούτε λύκους δεν έχει να μαλάξεις. Ούτε λύκους δεν έχει. Άμα και κουρκουπιά. Και λεπούδες. Υπάρχει, δηλαδή, Είδα μια Κι εγώ και έχω κυνηγήσει μια. δεν μπορεί να έχει και λίγο πιο Είναι εδώ. από Να τον ερείσει πιο απέναντι. Πώς δεν είναι. Δεν έχει μαπά, έχει τρελός. Ήρθω. Το μεγάλο από την
Στο Παλίνο. Και νόμιζα ότι έκανε και γιατί έχεις τίποτε. ήταν Αυτό σου λέω. Αυτό σου λέω. Αυτό είναι τεράστιο 2 μέτρα. Αυτό σου λέω. ήταν που απέναντι. Τι είναι ρε μαλάκα. Τζάγκουαρ να δεις το μαραθώνα. Με το που γίναμε νόμιζα ότι έκανε και χίλια κυνηγά. Δεν μπορείς να καταλάβεις κατά πόσο. Εντάξει, είναι καθόνες, εσείς είναι από καθόνες. Ούλα στέτρα καστή. Εδώ σε λύσα τα τζαμία και φώναγα. Μιλάς στους γενικούς τώρα, σκάς. Μου λένε ένα, λες και εγώ την κατά διαφορά. Ποτρέ. Εντάξει, τα ίδια ακριβώς τα είπα πριν από 1 λεπτό εγώ, Πέρα στο φίδι. Άμα ρε δεν κοιτάει κανείς την μπάλα και δεν κάποιος τελειώνει. Κανείς δεν θα επιτρέψει. Γιατί πάλι κοιτάζει. Δεν ήθελα να πάλι αυτή. Ξαναπιάσει. Πάντως, εγώ ξέρω που παίρνουμε την Τετάρτη. Τετάρτη. Ρε μαλάκα, εγώ δεν έχω βρει τσάντα ακόμα. Τι κάνω μαλάκα, δεν θέλω τσάντα. Βαλίτσα να πάρεις μάλλον. Όχι ρε μαλάκα, δεν θα με σου λέω. Θα πάρουμε την Εσύ καλά. Να πάτε και εσείς. Ναι, αυτή θέλω να πάρω. Εγώ να βάλω. Θέλω να βάλω 2-3 πράγματα μέσα. Είσαι ούτε... Ελμάνες ούτε για περίπατο θα μας πάνε απέναντι. Καλά, πες τώρα. Είναι sorry που θα πάμε μόνο η Μερινάφλιο. Και δεν θα πηγαίνει. Αλλά δεν ήρθαν 10 μαζί. Εμείς στηριζόμασταν από την ΕΒΑ. Το Α3 ρε μαλάκα μας είναι αμέσως. Το Α3 μόνο δεν ήρθε δύο φυσικοί κανείς δεν ήρθε καμία δηλαδή. Άδειασε την οδοντόκρεμα και την έβαλε μέσα. Ούτε καν. Ω, μισέ. Έσκησε κάτι βαβυλώνια με μπρότα και έσκησε το κάνει με κάτι άλλα δεν θυμάμαι και μετά δεν μπορούσε να έβαλε και έβαλε κάτι άλλο, ξέρεις, είναι συσέτρι. Γιατί δεν είχε τα κινητά, είχε τα ρούχα του, κατά του. Και τη μικρή παρέα. Σκύβει τα καλά έξω, στο τέλος σκύβει κάτι και τη μεγάλη. Και τι κάνει, βάζει τη μικρή μέσα στη μεγάλη. Έκαμε κάτι τα γυναίκα. Το φτιάχνει από 10 μέτρα χέρι-χέρι. Μαλάκα, Φεύγει από το σχολείο. Κάνει το Και τι κάνει, έχει στάσει. Ένας εδώ, άλλος 3 μέτρα μακριά και μιλάνε. όχι, είχε την μέρα που στείνατε εσείς που είχα έρθει από εδώ και τους κοιτάγαμε σε μια φάση και λέει και χαλί και φεύγει και σαν στέλνουν ψηλότερα. Και όταν που πήγα και τον κοίταγε, κοίταγε αυτός. Τι θα πάτε εκεί. Και έλεγα ρε μαλάκα, όχι ρε φίλε να το κάνω. Όχι. Εγώ τους έχω δει να πουλείτε και εδώ. Εγώ πάλι κάτι έναν άλλο μάθημα. Ω, τον Λάλο ρε μαλάκα, μαύρο είπε. Ήτανε πέρσι, ήταν ένας Όχι πέρσι ρε, φέτος. όχι, αυτός ο μαύρος πέρσι ήταν γύρω στην Άρια. Ποιος? Όχι, σωστά. Αυτός είναι ο τέτοιος.
Πώς δεν έλεγα. Τι έκανα με την Αυτό έλεγα που τον εγώ το είδα και ναι, αυτός είναι, ναι, σωστά. το ξέρω, Τι έκανε. εντάξει. Ρε, πέρσι στις εξετάσεις νομίζω πιο νωρίς, ερχόταν και δούλευε στην Μαρία. Έδαινε κάτι σου. Ξέρεις γιατί το διώχνω. Επειδή ήταν πολύ καλός. Είχε δύναμη, δούλευε έτσι. Κάτι τσακώθηκε το πέσει. Όχι, μη φανταστείς καμπάς. Εγώ κάτι είπε το αντίθετο. Αυτός και... Θα το κάνεις δουλειά μου. Εγώ τσίκα είχα πάει στο Λιάνο. Αλλά ήμουν με το Γεωργία παίξα το σχολείο και δεν ξέρω νομικά και παίξα το Γεωργία. Αφού γύρασε καφέ, αυτό πάει και πληρώνει. Είχα πια είδα και Χάσε μαλάκι. Πάμε Στέφ! Δεν πήγε ο Καρνός, πήγε ο Καρνός. Στάστη με πας. Όχι, στάστη. Εγώ πρέπει να φύγω τώρα. Σάπα στη φιέστα. Δεν σε σχολείο, κοίτα μέσα από τα κάγκελα που είχε έξω από το χαρτί. Τα κάγκελα. Πάνε καλά. Ποιος μου λέει γιατί... Έλα Μητσό! Φύγε ρε! Όχι. Κάτι είχα ακούσει, δηλαδή μου πήγε να παλιάνε κάτι, όχι. Ποιο είναι? Πάντα κορόιδα. Τώρα δεν ξέρω αν τα... Τον είχα δει. Καιρό που το είδε. Καιρό που το είδε. Κανάς 2 μήνες. Πάμε αυτή την εβδομάδα θα φάει το πρόβλημα της ζωής. Τι για να βάζεις αυτό, τι για να βάζεις. Είσαι ένα ποιος νομίζω ότι είμαι άσχημη. Ναι. Λέει κόλλη από κάτω. Και έλεγα εγώ στον ήλιο ρε πως δυναμή την εγώ φίλη. Είχανε κάνει Και αυτή παίρνει 2 τη φορά. μόλις έγινε πυροσό, μετά από μια ώρα το έβγαλε. Πρώτη φορά που παίρνει 20 like. 2-3 τη φορά σου λέω. Και αν Άκου τι έκανε. είχε κάνει ο Περκοσίνης like σε μια φώτο του χαρτί, ήταν να πάρει το καμισάκι και μας την απεντάξει στη μονόφρυδη. Και από κάτω λέγανε ότι είσαι πολύ ωραίος. Μου πάει και που καμισάκι, σένιο σε βλέπω. Σένιο. Πάμε! Πάνος είναι μόνο. Πάνος είναι μόνο. Θα βγάζει. Α, ξέρεις το μονόφυλλο. Δεν ξέρω, καπτάς δεν ξυρίζεται ρε. Και εγώ τα βγάζω. Λίγο είμαστε. Μπορεί να βλέπεις την άλλη να βγαίνει. Το είχε ξυρίσει μια χαρά. Ο Γιώργος είναι μονόφυλλο. Φάσε. Εγώ βάζεις εδώ κι άλλο εκεί. Κοίτα πίσω από το κάνει και γέλα. Ποιο τσάπα για την αμρούλα. Ένα μαλλί τελείως τις μπούκλες και το φρύδι πώς είναι εδώ πέρα εμένα. Και δει τα δόντια. Τα δόντια. Όλο έτσι. Όλα τα σκυλίσια, τα στραβά. Έχει κόκκινα μαλλιά από εδώ. Είναι τόσο κοντή. Είναι τη βάση αυτός. Είναι πιο κοντή, σαν το Τζούλι κοντή. Τόση είναι ρε. Έχει μια φάτσα. Η Ριάννα και αυτή. Όχι, να σου πει. Να δεις μια άλλη πάγου.
Είσαι όσα παίρνει φάτσα. Η φάτσα δεν είναι μικρή, αυτή είναι κοντρή. Όχι, είναι μικρή. Είναι πολλά από σήμερα. Μη σκάστε ρε. Πώς το λένε? Και δεν είναι κύριε Έστες. Where the fuck your fucking ass. Είχε πάει στο γυμναστή γιατί κάνει γυμναστήρια αυτές πάνω. Όλοι οι μαραθώνιτες άρχισαν το γυμναστήριο. Ήταν ο λαμπρός. Και ήταν όλος εδώ στο παίξο χέρι αυτός όλοι. Όλοι. Πρέπει. Του λέγε. Θα κάνεις το καμαράκι. Μην το κάνεις τις απορίες. Δεν υπάρχει το κάνεις εδώ. Το είπα 5-6 φορές αυτό που μου λέγανε εμένα. Μου λέγανε. Εσύ είσαι πολύ μικρά. Εντάξει ρε φίλε, εγώ κάνω ποδόσφαιρο. Σιγά το ποδόσφαιρο να έλα γυμναστήριο εδώ. Πάει καθένα γυμναστήριο πάνω. Δεν μπορεί πάρα στον ίδιο. Έχουν αρχίσει όλοι, η Σαμόα. Αρχίσαμε εμείς από πέρσι και να πούμε. Ήμουν το πέρσι εδώ, αλήθεια ρε. Ένα κίτρινο σπίτι. Ναι, καλά. Πού να τα χάσω όλα αυτά. Όλες μιλάνε. Και δεν Έστω στο πατάκι του. Όταν μιλάει, Ο Τζούλι, ο Παναγιώτης και ο Τάσος. Κοροϊδεύουν τώρα. Γιατί δεν το χάσεις, μαλακίες. Είχε πάει στο γυμναστή και βγήκε από πάνω. Και κάνει αυτός ο γυμναστής, αυτό με την κοτσίνα. Είσαι μεγαλύτερος, νομίζω ότι μπορεί να το κοροϊδεύει. Και μας έκανε εμάς. Είναι γυμναστής. Είσαι όλοι βλόνοι. Όταν δείτε. Κάτι τέτοιο. Εσείς τι δεν είπατε. Εσύ τώρα τι κάνεις, δεν το ίδιο δεν κάνεις. Σε ποιον τόπο αυτός. Εγώ καθώς μεταξύ είχα ζητήσει ο Νικόλας. Πετάει το θάνατο, το κάνω εγώ. Δεν ήμουν και ήμουν εγώ τώρα. Μαλάκα, αφού σου λέω... Γυμναστής, σας έλεγε Φλόρι. Αυτός ο μαλάκας που είναι από πάνω με την κοτσίνα. Δεν ξέρω ποιος είναι. Δεν πειράζει, δεν ξέρω ποιος δεν πειράζεται. Πάνω από την Ευρωγλώσσα. Κάνει είμαστε που κάνει αρχίδιο αυτός ο μαλάκα. Αυτό βγήκε και κάνει το μαλάκα. Τι, εσύ ποιος πειράζατε. Βγήκε ποιος Εγώ έχω μάθημα. Πάμε σε κάνει. Ξέρεις να πάμε σχολείο ρε. Ναι, πάμε σχολείο να διαβάσουμε ρε. Τι κάνετε τώρα για μαθηματικά. Άστα θα διάβαζε την παιδιά μια τόσο σχολείο. Έλα τώρα. Θα πάρει και με κοντώνεις, τον έχω κάνει. Και εγώ συμφώνησα ρε μάλλον. Ρε μαλάκα, γιατί δεν κάναμε δύο δωμάτια για ένα άτομο. Γιατί δεν πήγε ο Μαρίνος με τον Μασούρα και... Δηλαδή κανείς από εμάς θα το δούμε, δεν είναι άτομο που θα μας Να σου πει λίγο γιατί είχαν πάρει όλες τις παρέσεις. Και τώρα δεν ξέρω ποιος είναι ο Μιστερ Μαλάκα, να πάρουμε το Αντώνη και μας κάνει το Ταγιέρι. Εγώ σου λέω για χαλιό.
Εσύ ρε μαλάκα χαιρόσουν που ήσουν ο καλύτερος στην τάξη σου, τον Άντι και τον Σαμπού. Μόνο Άντι έπαιζε ρε μαλάκα με αυτούς, από τα 11 γκολ, τα 10 τα βάζω Άντι. Δώσ' του ρε! Δώσ' του ρε! Δεν πέτυχε σε μένα ρε! Όχι! Ρε στα αρχή μου δώσ' του! Δώστε κύριε μαλάκα! Ναι, έκανε και εμάς. Έλα Γιώργο, η σημαία έχει πέσει τελείως. Ξέρεις ποιος την έριξε, σπάσει. Αυτός που που την τράβηξε, τη σήκωσε έτσι. Αυτός που δεν μπορούσε να κάνει το κόρνο να ήταν σημαία. Και εδώ πέρα που κάνανε ζέστα με δική του και τραβάει ο πληρωματικός, τραβάει το σημαία για να βάλει στο κόρνερ μαλάκα. Ρε Πέτσιο καλέ, πάσος στα μάτια. Σας έλεγα ρε. Ποιος άλλος μου, ο Μίτς. Καλέ ρε μαλάκα αυτός και τώρα πώς έχουν γίνει, δηλαδή ποιοι έχουν πάει με το γέντο. Λοιπόν, εκεί που με βρήκε με το... κύριε μαλάκα, άμα σας έχουν, ας πούμε οι μαυρούλες με ποιον έχουν θύματα. Οι μαυρούλες που απλά έβαλε πάλι όλοι πάλι. Στα δωμάτια μας έχει Εγώ έλειο Σε πιάνει μας ένα μάτσο. είναι τρική. Εσύ δεν θα είναι ποιο θα πας. μαλακία αυτή μετά μόλις πάτε εκεί, ξέρεις. Όλοι στα δωμάτια Εσύ μετά. είδαξες όλα τα ξενοδοχεία στο Τολό, ήταν τετράστερα. Το φλάζ, το φλίσφος. Δεν θα πάμε σε φλίσφος. Θα πάμε σε άλλο. Δεν στο πήκε ότι Κωνσταντής θα πάθει να κάνει το μητέρια. είναι καλύτερο. Α, ναι ρε Γιώργο, πώς το πώς το λένε αυτό. Δεν ξέρω, έχει μείνει κόλλια μας. Και άκουσες άλλους. Άκου τι είπα, είπε ο Λοΐζος, πήγαινε με τον Μασούρα και τον κάνει, έρχεται ο Γκέγκη μας λέει, θα πάρετε έναν ή τον Καλιόρα ή τον Αντώνη και μετά ένας από τους δύο θα φανεί. Ο άλλος θα πάει με τον Μασούρα και τον θα δηλώσουμε ότι θα πάει με αυτούς, θα κοιμηθείτε 4 άτομα στα 2. Στο τρίγκλο θα είμαστε εγώ και όλοι. Και έχει κάνει μετά και ρε μαλάκα, τι γραμμάζε. Μου λέει όχι ρε μαλάκα, θα παίρνω το βασικό. Θα παίρνω το στρώμα και θα βγω να εκδηλώ 5 άτομα σε έτσι. Μ' αρέσει ρε μαλάκα, το θα αφήσαμε. Ρε έτσι θα την πήρα να τους συστήσουμε στο κλάδο. Αρχικά ο Καραβάς Κύριε μέσα στο ναι ρε εκεί είπα να παίξω και τώρα μόνο Μα ναι γιατί τώρα που δεν ξέρω τι να βάλουμε. Εγώ σου λέω γιατί να μην πάει ο Αντώνης να έρθει μαζί σας και να το κέρδει μαζί μας. Δεν πάρουμε πίσω και να πάρουμε στον Αντώνη. Είναι στα δωμάτια. Εμείς σου λέω θα πάμε να κάνεις να χάσουμε. Τι μαλακιά μου κάνεις να το κάνεις. δεν μπορείς να Θα πάμε το πράγμα χάρης. Εγώ πήγα κορμάδα το Μαρίνο και τον Αντώνη στο Γι' αυτό σου λέω δεν μπορώ να πω κάποιον. Δεν μπορώ να πω κάποιον. όταν πέσαμε το ίδιο μεταξύ μας
χειρότερο πανέγγι από αυτό. Ναι, να στο να μάνα στην πάση. Εγώ νιώθω, να πεις ότι δεν τα έχουμε βγάλει. Ναι, τα είχαμε γράψει. Συγγνώμη, αλλά είναι όλα. Είπε ότι δεν έρχεται καθόλου με το λογαριασμό από το λεωφορείο. Τι σας είπε σας? Ήταν ο Μαρίνος μόνος του. Και από εμείς είπαμε όλοι μας το είχαμε 4 κοντά. Σας το πει κόλλιο αυτό. Σας το πει κόλλιο. Ναι, γιατί είχαμε... Άρχισε να σας φωνάζει γιατί λέει θα πάτε οπωσδήποτε έτσι. Μετά το κέρδη μου λέει ότι σας φωνάζει γιατί σας είπε να πάτε οπωσδήποτε έτσι και δεν θέλω άλλη κουβέντα και κάτι έτσι πρέπει. Μας δώσουν όμως λέει θέλετε να πάτε, έχετε πρόβλημα να πάτε λίγο. Λέμε. Πάμε να παίξουνε μέσα. Χρήστο, πού θα πάτε να παίξετε, ρε? Καλά. Το ονοματικό θέλει να προωθήσει. Ενώ η μάχη είναι της πρώτης με Ενώ η μάχη θέλει μόνο τη δόξα τοπικά. Γιατί άμα πας στη μάχη και παίζεις μπαλάρα δεν θα φύγεις, θα μείνεις εκεί. Ο Αχιλλέας Ρωμάνα που ήταν να φύγει, θα φύγει τώρα. Γιατί δεν έφυγε? Επειδή είχε σχολείο, θα φύγει το... Ποιος σου λέει? Σε μεγάλο. Και έδωσαν ένα και έδωσε και ο πατέρας του. Δεν θα πάρει πόσο κάτι χιλιάρικα. Η μάχη θα πάρει. Για την αγορά του παίχτη. Δεν έχει κλείσει ακόμα η... Και δεν το δίνω. Εγώ... Τελειανάρι, Το τέτοιο πιο παλιά, το πατέρα τον Τένι, παρούσε τον είχε στήσει ο Πανιώνιος και... δεν είναι σίγουρος ότι το Γιωσοφάνης. Σιγά μην πληρώνει να πάει σαν 18 ρε μαλάκες, μην δεν μαλάκες. Δεν πληρώνει κανένας να πάρει. Δεν σου λέω δεν σου λέει Δεν πληρώνεις. Είπαμε εμείς για λεφτά, ρε μαλάκα. Εντάξει, απλά Κέβι, δεν καταλαβαίνεις. Γολιά! Γολιά! Γολιά, σου ζητάνε ρε. Τέσσερα, δύο, τέσσερα. Λόρι. θα πούμε τι αυτό σου είναι. Αυτό ρε, Δεν ξέρει πλακάτσι ρε μάλλον. ποιος και λέει. Χαρά που βάζω είναι αυτός ο Γκέτσι. Έλα Γκέι.
Γιατί είσαι κοκκινής. Έχει ο Τέρης μηχανάκι. Κοιτάξτε ρε μαλάκι, είναι κοκκινής ο Γιώργος. Γιώργο, κλαις πάλι. Καλά, άμα. Για δεν φωνάζουμε εδώ, δεν είναι Ναι, πρασινό. Εκεί δεν Κάτσε ρε μαλάκα. Μπράβο! Δώσου λίγο. Να μην τα πάρεις πολλά ρε μαλάκες. Δεν θα πάρεις πολλά. Άντε από 5 λεπτό καφέ. Γιατί φωνάζεις. Φέρε και σήμερα. Αυτή η μαγιά θα σου Ωραία. Η τζάμπα τα λαβούτσια ρε κάντε. Δεν είχαμε πάει στο σπίτι, μας και βλέπαμε ήταν κάτι αλμανικό, σου λέει αυτός δεν είχε τα χέρια ρε. Και κάνω αυτοί με δεκδρίες από ό,τι έχουν περάσει από εργοστάσια και μαλακίες. Μία ώρα μας φτάνει. Ωραία. Ακούνα τέτοια που έπαιρνα εγώ. 2 άτομα και στο πρώτο μέχρι το μισό του Δευτέρα τα είχαν φάει. Και τα έκαναν τα χέρια. να δούμε τα τρώω έτσι όπως είναι. Εγώ τα άλλα τα κυρία. Δεν θα είναι παρέτηκες. Απόκρυψε ακόμα. Τι έπαθες. Έλα. Εντάξει, με παίρνει από όποιος το μιλάει κανονικά. Είναι τα νούμερα της λίτας δηλαδή. Μην καταλάβεις πιο πολύ και τις κατάστασες. Σε λίγο θα ξεκινήσουμε από εδώ πες. Εμείς εδώ θα ξεκινήσουμε. Πάμε ρε! Εδώ θα ξεκινήσουμε. Ο κότσος. Έλα πάλι ρε! Θα το βάλουμε στα σουμπί στα γέρια. Έλα, 10 λεπτά. 47, 47, 80. Τελείωνε ρε! Πάρε κάτι!
Ήταν ωραίο το πράγμα. Ήταν και το άστρο που είναι εκεί. Κολλάει το παιχνίδι μου. Να πας. Παίξε καλά. Κολλάει το παιχνίδι μου. Αλλάξει και ζητάει να ρίξει. Πας σπίτι. Μοντέρες. Να έρθω κι εγώ. Να έρθω. Κολλάει μαλάκα. Και πάει στην μπάλα. Αυτός είναι ο Παύλος. Όλα τα Άλπη, και ο Άλπης, όλα τα μικρά, και ο Άλπης, ο Ρένος, ο Τζούλης, ο Ζαχαρίας, ο Βρασινός, ο Χρήστος, ο Κλώδης, Θες να πεις μαντέρι. την γίνεται όλη η Ιταλία. Να κάνω και σε δικιά τους. Δεν το έλεγε αυτό. Μα μπορεί να κουβέρτες, ας πούμε, Δεν το έλεγε. Ρούφα 5! Esta fragment ρε! Δεν είπε κάτι τέτοιο. Απλά το υπονοούσε, δεν μου είπε μέσα. Να προσέχετε εγώ κάτι στα μήνα. Είπες το τέλος σου Ήταν χαζό στο σχολείο. Ήταν χαζό στο σχολείο. Είναι ένα χαζό πέτο. Είναι και στρατιωτικός, Ναι. Δεν γυρνάει μαλάκα. Τώρα γίνει τώρα πράγματα. Και του άλλου έτσι. Λίγο. Κόνερ μαλακά. Που απάντησε λίγο. Δεύτερα γυμνασίου τι είναι ρε μαλακά. Δεύτερα γυμνασίου είναι κάτι ρε μαλάκα. Αυτό τα 10 άτομα το σώζουν. Να σώσει. Το αντίθετο δεν θα έχουν ούτε καπιταμελές. Το ρεκόρ το δικό. Έκανε πολύ, 1,5-2 παράκαλο. Εγώ κάνει 5. Είναι πολύ δύσκολα να κάνεις αναβολή. Για τον αλλαγή κουτσένι. Έτσι πήγε στην αρχή. Μπαίνει μέσα, χαλαράς έτσι. Έκανε κάτι μύτα. Έτσι μπήκε. Έκανε να μην το ξεφύγει. Από εδώ πέρα. Έτσι. Εκεί που είναι το. Όχι, ένα, δύο. Τέτοιο φάλτσο το Σνάιντερ. Σνάιντερ, tu hai facilità. Εθνική Ολλανδία στο έκανε, Βραζιλία. Πού να το θυμάσαι εσύ. Πιστεύω να σας ότι ο Ολυμπιακός νίξε τον τραγικό 6-0. Καλά. Όχι, τι να. Ναι, Το σκέφτεται να βάζει κάρτα. Γιατί Το σκεφτότανε. Το σκεφτότανε να βάζει κάρτα. Πολύ εμπειρία. Εντάξει, έκανε έτσι. μετά το σκεφτότανε. Έκανε έτσι, έκανε έτσι. Και μετά το σκεφτόταν. Ναι, και μετά στην κάρτα. Μετά το σκεφτόταν. Σταμάτησε πια. Πολύ Είναι καλό. Μετά παίρνουμε το Ρένα, μα είναι. Τώρα είναι. Τι πρέπει να κάνεις να βγει. Τι είναι να βγει. Λερό. Λερό.
Τις βλέπει όλοι έξω τα γάμματα. Ξέρω ρε βλάκα. Του άγατα μόνο στη νύχτα. Πόσο είναι? 1-0 ακόμα. Τι είναι 1-0? Αράκι πίσω. Έχει σημασία να ξέρουμε κεφαλαίο. Γιατί αλλιώς. Ποιον μιλάς? Πέ μου. Γιατί δεν μπορούσα να έρθει με Της είπες στην Παρασκευή να το ακυρώσει. Λέει εγώ δεν την αφήνει. Θα γυρνάει και κάνει γόνα. Πότε ρε? Πιάνει και το φύγει από κάτω μαλάκι. Τι ασχολούμαι. άλλη του βγαίνει την μπάλα, περνάει τους φοβείς και τους άλλους από εκεί. Ένα ποιος δεν πλέει στα αυτιά σου. Πάπη αυτός είναι. Για σου βάλεις με τον Πάπη. Το έχετε βρει εύκολο, Έχεις αποδείξει. Τι πήγε για τον Πάπη. Τι εύκολο σου μαζί. Εσύ τι ασχολείσαι με αυτό. Εσύ ασχολείσαι με ένα πρόβλημα μαζί σου. Εγώ δεν ασχολούμαι. Να βγάλω το χώρο που θέλω, μαλάκι σε μένα. Φέρε το ρίχ, το ρίχ. Σήμερα μαλάκα πρέπει να παίρνουμε δουλειά από το κάνω. Να ξέρεις να το βάλουμε και από το Να κάνεις συνέχεια από αυτό. να ακούσεις. Όχι ρε Γιαννάκη και... Σπυρό, ωραία το βαρές ψηλά. Όχι τώρα. Σε εμάς να γίνει φάση. Ωραία, το αφήνω εδώ, μην το πάρει κάτω. Μπράβο, συγχαρητήρια. Όσο λένε. Γεια σου. Γεια σου, Τι λες ρε γερό. Λίγο να μην Τυραννούς τελειώνει και το πρωτάθλημα παρά εμείς. Τι λες ρε αγόρι, αυτός αγώνας. Αφού σου λέω άμα νικήσεις Τελείωσε, το έχει πει ο Μίτσος. Γιατί το χαλός να δίνει. εμένα είναι τελειώσει. Τελείωσε. Πόντς μωρέ βλάκα, τελείωσε ο αγώνας. Έχουμε 40 βαθμούς να πρωτάθλημα και άλλη ομάδα έχει 45. Είχαν πει ότι κάτι άλλο έκανε. Δεν βλέπετε. Γιονάς, πάμε ρε. Πάμε. Κάτσε, 5 λεπτά, πάμε. Κάτσε. Άμα μπει και τρίτο. Ενώ άμα δεν μπει. Κάτσε ρε φίλε, δεν τραβά να μην πει. Ρίχτω.
Έκανα την... Αμάρε Γιώργο. Έλα, πάμε ρε. Έλα. Σπυρό. Σπυρό, με τι φάσεις. Δεν ξέρω, μπορεί να έχουμε μαζί σου. Εγώ φύγω τώρα. Έλα, Σπυρό, Σπυρό. Σπυρό. Έλα, που το πέσαι. Έλα, Σπυρό. Νίκο, θα έρθει. Πάμε ρε. Να μην πρέπει. Ρε, πότε χέρι. Πάτα. Τώρα το δείξαμε. Θα έρθεις. Πάμε να πας αυτοί με είδαν εμένα, όλοι τον αγώνα, στο μισό. Πηγαίνετε τώρα να τους πάσετε. Έλα ρε και πιτάρτης. Δεν έχει πολύ. Γιώργο θα έρθεις ρε μαλάκα, έλα. Πάμε εμείς οι δύο να κάνουμε εξέλα, πάμε. Πώς να κάτσω να δώσω. Είσαι μαλάκα. Yes! Στάρε. Κάτι, σουτ! Όλα τα βοήθεια αυτός εκεί με το που είναι κοντά στο νίκη το 10. Ποιο είναι να πεις να είστε καλά. Ποιος μου να ζεις. Στο 10 δεν τον φέτο. Ρε κάτω στο ύπεδο. Ρε! Γιατί δεν γίνεται ρε. Μετά έτσι ρε!
Θα δώσω ψάρι και εδώ. Μπράβο ρε Βάλτε. Bravo! Bravo Mitri! Bravo! Guarda, puttine! Ξέρει. Εκεί, αμάλαξε, εκεί. Έλα ρε Μίτσο μπακ. Θα πάμε κόλλο, γεια. Μπράβο ρε Καρτόνι. Όλα κοιτάζουν. Αυτό γκολ είναι αυτό. Έλα ρε κρυά, έλα ρε. Έλα κάρτα είναι. Offside δεν σε πω. Σηκώνει. Εγώ δεν είναι και να δούμε να δούμε. Πότε. Δεν το είδαμε σήμερα. Τι να περατώσουμε. Gol! Gol! Όλοι κρατάνε στην 13. Είπα εγώ 3-20. Κάει και το φαρί, τα δυόμισα.
Πού τον ξέρω αυτό ρε. Πάμε Βασίλη. Αυτό είναι εκεί το 2. Παρακόλλησε. Μπράβο Νικόλα. Κώστης. Κώστηνε. Ο Κωνσταντίνος είναι με το κοινό να μην δώσει. Στο δεύτερο ρε! Βοήθα, αυτό το βλέπεις. Βοήθα. Offside ρε, πρώτη! Τώρα, μπράβο ρε! Μπράβο, αυτό είναι! Μπράβο Μάριε! Κασίνε! Μπράβο! Καλό, καλό! Ωχ, Παναγία! Τι offside ρε, όχι ρε! Ανοίγει το 5 ρε! Λαμπρό! Τι ώρα είσαι?
Και μισή δεν άρχισε. Το έφερε. Πού να ξέρω. Πες το πρώτο. Τι ώρα είναι. Ιδέα. Κανονικά πρέπει να έχει τελειώσει. Τι ώρα ξεκινήσει. Δίνω στο Μάριο. Μα έτσι ρε μάνα. Μπράβο ρε ρεφέρι. Έλα μωρέ τα. Έρθει κάτω με το παραγωγό. Πιο μπροστά πήγαινε δέκα. Ο σκύλος. Μπράβο Αλεξανδρός! Έρχομαι! Πάμε έξω! Ρε πάρε πρωτοβουλία, πάρε πρωτοβουλία ρε! Να τους εδώ ρε! Κατά τον έξω ρε! Στα 2 μέτρα και δεν βλέπει ρε μάνα! Τακτώνα! Πάμε λίγο ρε! Πήρε πρωτοβουλία, κάνε eso! Δεν τους διεδεί ρε παραδείγμα! Μπράβο ρε, κόντσα χολύπτε! Έλα. Πάμε καλό. Και εσύ και μαλλιά ψαράκι, εντάξει. Πάμε εδώ.
στο πέντε. Μπράβο ρε Πετσάρα, κάτι καλά ρε πάρα. Μπράβο ρε Μάρε! Μπράβο ρε Φέρμα! Ό,τι έβγαλα Παλαγία μου! Μπράβο ρε Τραβάλε. Έλα Μητσό! Σηκώνε μας, ό,τι έβγαλε! Θέλει να του μοιάσει του. Ρε μας σοβαρή, τι είναι Στα 2 μέτρα. σταμάτα. Άμα δεν παίζεις, Μάριος! Βασίλη! Πέντε, βγες έξω ρε! Φόλ, ρε πότη! Να καραγκιώσει φόλ! Κι άλλο! Μπράβο ρε Σταμ! Κόλια! Έλα, δώστη! Έλα, πάμε Βρασόπουλε! Πάτε! Έφτανε και πριν. Δύο, τρεις τύχες. Και αυτοί τρεις είναι πολύ άδειες και Εσύ που σε γρήγορες δεν το μέσα κάθεσαι. Πρέπει να καταλάβεις ότι έρχεσαι εσένα. Δεν μιλάς. Τι λέω ρε βλάκα, το φαδικό. Offside! Σήκω σου με άλλη ρε. Δεν κάνει μα τα πίσω. Ποια? Με τη Ρωσία. Ρωσιά, τι θα μου πεις Ρωσιά. Παλιά παιδιά. Πού στάζει όλα θα τα ξυρίζετε τελικά. Έλα, έμπο! Ωραία, μαλάκα! Είσαι ο καλύτερος! Ρε! Να πάρεις το μάτς! Σε θεός! Κάλιο! Να το πόρνει σε κανένα την ομάδα. Μην πούνε βέβαια, Πάει κάτω, πάει κάτω.
Σέι! Τώρα πάνε οι τσιλικές. Έλα, δεν μπορεί! Στο παίζημα, είναι ανάφερος και παίζει ακόμα. Πώς παίζουμε. Κοίτα μας πάει. Εγώ, έτσι σαν αυτό δεν μάλακα. Αυτός δεν μπορεί καθόλου. Φύγε! Τον έχεις! Ξέρει για το γήπεδο. Να, άκουσε και το 14, είναι που κορεύει. Άντε ρε μαλάκα. Είναι του κουτουλιά ρε μαλάκα. Πότε θα το λήξει ρε μαλάκα. Το 5 να το κάνει, το 5. Μαγνίατος ρε. Μαγνίατος. Ιωρή, πότε το λήξει αυτό ρε. Άκη μέσα! Πυράκο δεύτερο. Τι ώρα άρχισε ρε. Ωραία, μάνα θα έχουν φτάσει άλλοι γάμοι. Ο Σάιντε! Είναι μαλάκα τέρμα στο γάμο. Πάω που πάρεις απ' έξω. Σκοτώνει ανθρώπους. Έτσι ρε μαλάκα. Λες και μου αρέσει κάτω φας και έχω το... Μου λέει ποιος μου... Ξέρεις, μου λέει χρόνο. Κοιτάω, μου λέει χρόνο. Κάνει χαμηλά. Μέσα, αλλά χαμηλά. Απειλέλη, αυτό άμμο ρε ρεκτάρα. Αυτό είναι το τσέντερ. Άντε ρε. Τόσο τσέντερ. Που στην αρχή παθαίνει. Που ανεβαίνει στο τρένο. Αυτό είναι το τσέντερ. Κάντε την αρχή σκοτώνει. Όχι στην αρχή. Άνδρος στο Σάι! Εκεί δεν ήταν. Όπα ρε. Τώρα! Πάμε πού! Τελείωσε! Κάτσε να το επόμενο. Σιγά σου μόνο. Δεν το περίμενα αυτό το πράγμα. Βίκτορε! Το πάρε!
Τι βγάζει ρε τι χάψη. Γκολ. Σάι. Offside, κασί ρε. Πού το πέντε, κινέσε το λίγο. Μπράβο, Λάιφ, πάνω. Πού σου πάει, είναι να πεις. Λάθος.